Λοιπόν, πολλά έχουν υποθεί για το τι έχει συμβεί και δεν πάει τώρα εδώ το εργαλείο μία. Το σίγουρο είναι ένα, ότι πρέπει να ανεβάσω τη συμπίεση. Γιατί τώρα το μηχανάκι για 56 χιλιοστά δεν πάει βήμα. Εντάξει, δεν το συζητάω για το turbo. Θα τα βγάλω όλα από πάνω, θα το λύσω. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε πόσο ήταν η συμπίεσή του τώρα, να σας δείξω πώς την υπολόγισα δηλαδή την προηγούμενη φορά, με πληροφορίες που διάβασα από το ίντερνετ, και μετά θα ξεκινήσουμε να του φτιάξουμε τη συμπίεση. Οκ, πάμε να το δούμε. Άλλη μια φορά. Πολύ λάδι. Πάμε να δούμε πιστόνι από κοντά. Λοιπόν, λογικά φαίνεται, το βλέπετε ότι έχει μια μικρή απόσταση από την άκρη του τέτοιου. Θα προσπαθήσω τώρα να τη μετρήσω λίγο με το παχύμετρο. Ναι, 1,2. Εντάξει, αυτό. Λοιπόν, έχουμε μετρήσει αυτό εκεί. Μετράμε το πάχος της φλάτζας, το οποίο είναι 7 δέκατα του χιλιοστού. Και τώρα πάμε να κάνουμε το άλλο, την άλλη μέτρηση, που είναι εδώ και πιο ενδιαφέρουσα λίγο. Βάσει όσων έχω διαβάσει στο ίντερνετ, για να βρεις τη συμπίεση πρέπει να ξέρεις τον όγκο του κυλίνδρου, γι' αυτό χρειάζεται τη διάμετρο του πιστονιού, τη διαδρομή του, βρίσκεις τον όγκο του κυλίνδρου. Θέλει να ξέρεις το κενό που είπαμε εκεί ότι έχει, αυτό το 1,1 χιλιοστό από το πιστόνι στην άκρη του κυλίνδρου, και πρέπει να ογκομετρήσεις και αυτόν εδώ το χώρο. Λοιπόν, και για να έχουμε όλα τα δεδομένα, είπαμε το πιστόνι είναι 56 χιλιοστά, η απόστασή του από την κορυφή του κυλίνδρου είναι 1,1, η φλάτζα ...56 χιλιοστά από ό,τι βλέπω. Το πάχος της είναι 0,7 χιλιοστά. Θέλουμε ακόμα την διαδρομή, είναι 49,5 χιλιοστά. Αυτό είναι 1,2 είπαμε. Έτσι. Οκ, και θα σας δείξω μια ιστοσελίδα που τα βάζεις μέσα και στα υπολογίζει όλα μόνο το compression, ας πούμε, τη συμπίεση, εν πάση περιπτώσει. Αυτό βέβαια που μας λείπει τώρα είναι η ογκομέτρηση αυτού εδώ. Αυτή η ογκομέτρηση, για να γίνει, βιδώνουμε το πιστόνι, βιδώνουμε το μπουζί
Και τώρα πρέπει να βάλουμε εδώ ένα αλφάδι και να το βάλουμε τελείως στα ίσια αυτό. Λοιπόν, βάζουμε το αλφάδι. Θέλει λίγο ίσιωμα. Ωραίος. Τέλεια. Έχω εδώ ένα δοσομετρικό, ένα ογκομετρικό σωλήνα, όπως το λένε. Το έχω ξαναμετρήσει και ξέρω ότι παίρνει περίπου 11 ml. Οπότε τώρα θα το κάνω με πιο μεγάλη ακρίβεια. Το πρόβλημα με το λάδι είναι ότι τρέχει αργά. Εν τω μεταξύ της έκανα και ένα γυαλισματάκι να μην έχει μπίχλες. Λοιπόν, άλλα 6 ml εδώ. Και το γεμίζουμε μέχρι να έρθει και να κάτσει πρόσωπο σε όλη την επιφάνεια του χώρου καύσης. Και βέβαια να βεβαιωθούμε ότι δεν κάνει καρούμπαλο, ας το πούμε, τρόπος του λέγει, από πάνω το λάδι, δηλαδή δεν δημιουργεί έτσι φούσκα. Ναι. Είναι τελείως flat, αν το βλέπετε, είναι τελείως flat. Έτσι, οπότε αυτό είναι περίπου 11 ml. Έχουμε και 11 cc χώρος καύσης. Πάμε τώρα να το υπολογίσουμε. Λοιπόν, έχω βάλει στο Google Engine Compression Calculator και διαλέγω αυτό εδώ το site που λέγεται goodcalculators.com. Λοιπόν, αφού λέει κάτι εδώ περίεργα, έχει από κάτω τον υπολογιστή και σου λέει αριθμός κυλίνδρων 1, πιστόνι 56 χιλιοστά, stroke είναι η διαδρομή 49,5 χιλιοστά, μην τα ξεχάσετε αυτά γιατί είναι ίντσες και θα σας βγάλει άλλα τ' άλλα. Ο θάλαμος καύσης είναι 11 cc, cubic inch, ναι, εντάξει. Η gasket thickness, η φλάτζα, το πάχος της είναι 0,7 είπαμε, ναι. Η διάμετρος της φλάτζας είναι 56 χιλιοστά και το piston του deck clearance είναι το πιστόνι από την επιφάνεια την μπροστινή του κυλίνδρου, οπότε αυτό το μετρήσαμε εμείς 1,2 χιλιοστά και το πιστόνι μας είναι flat top, έτσι. Οπότε υπολογίζουμε το compression ratio που το λέει, είναι 8,776 προς 1 και τα κυβικά είναι 121,919. Έτσι. Οπότε όπως βλέπετε η συμπίεση ήταν αρκετά χαμηλή. Πάμε να βγάλουμε και το κυλινδράκι. Είδα βέβαια στο ίντερνετ ότι το compression που έβγαλε δεν είναι σχεδόν μαμίσιο. Δηλαδή η συμπίεση σε ένα μαμά κατοστάρι είναι τόση, 8, κάτι. Μου έκανε εντύπωση. Εν πάση περιπτώσει τώρα θα προσπαθήσω να το κάνω όσο πιο πολύ συμπιεσάτο μπορώ. Το πιστονάκι βέβαια δεν θα το ξεπρεσάρουμε όλο μέσα. Θα το φέρω ίσα ίσα να βγάλω
την ασφάλειά του να το πάρω στο χέρι. Νομίζω κάπου εδώ είμαστε καλά. Θα βγάλω την ασφάλεια και θα αφαιρέσω το πιστονάκι μετά. Συγγνώμη, βλακία είπα. Θα βγάλω την ασφάλεια, θα βγάλω τον πύρο και θα πάρω τον κύλινδρο μαζί με το πιστόνι. Κομπλέ. Οριστική φλάτζα. Χοντρή, χοντρή. Λεπτούλα φλάτζα. Πιο λεπτή δεν γίνεται. Κάτσε να δούμε πόσο ήταν. Έχει φάει βέβαια την πίεσή της, αλλά αυτή ήταν 1,2 χιλιοστά. Όσο ήταν η απόσταση του πιστονιού από την άκρη του κυλίνδρου. Και αυτή εδώ είναι χάρτινη μισό χιλιοστό. 5 δέκατα του χιλιοστού. Θεωρητικά θα την κάνει τη δουλειά της. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, για να γίνει και λίγο πιο σωστά η δουλειά, έβαλα και τους οδηγούς. Γιατί δεν βρίσκω το λόγο που μου λέγανε ότι δεν μπαίνουν οι οδηγοί. Perfect. Πολύ καλή τη βλέπω. Οπότε πάμε σιγά σιγά να βάλουμε τον κύλινδρο για αρχή. Τάκ. Μπήκε. Εδώ εγώ πάντα βάζω λίγη κόλλα, δηλαδή έτσι με έμαθε ο μαστόρας αδερφός μου. Το ράουλο της καρδένας. Ελπίζω τώρα μην ξεχνάω τίποτα, το έχω κάνει τόσες φορές. Λοιπόν, ήδη έχει έρθει πολύ καλύτερα. Τώρα βάλουμε κεφαλή. Έπρεπε να πειράξω λίγο τις τρύπες για να ταιριάξει, γιατί τελικά κάτι δεν πήγαινε πολύ καλά. Ήταν λίγο σαν παράκεντρο, δηλαδή η φλάτζα, φλάτζα δεν καθόταν στο κέντρο του κυλίδου, καθόταν λίγο πιο εκεί. Οπότε λίγο τις πείραξα εδώ τις τρύπες για να πάει να κάτσει λίγο ίσια. Τώρα έχει έρθει σαφώς πολύ καλύτερα. Δεν ξέρω, όλα είναι πειράματα, έτσι. Δεν ξέρω αν θα κλείσει καλά δηλαδή. Κανονικά επειδή έχει λάστιχα δεν χρειάζεται κόλλα. Αλλά επειδή αυτά τώρα είναι όλα ψιλοκινέζικα τα διάφορα όλα αυτά τα σετάκια, εντάξει, καλό είναι, μου φαίνεται, ξέρω κι εγώ. Έβαλα το λαστιχάκι εκεί. Η αλήθεια είναι ότι βοηθάει γιατί τα κρατάει και στη θέση τους, ξέρεις, δεν πέφτουνε. Το γέλιο θα είναι να βρίσκουν οι βαλβίδες στο πιστόνι και θα πρέπει να το ξανανοίξω. Ωραία. Ελπίζω αυτό που λέω τώρα να μην είναι προφητεία.
Λαστιχάκια, παραλαστιχάκια. Καλή τύχη. Λείπει μία. Θεός βοηθός. Να άρχισε πάλι με τα δυναμόκλειδα. Λοιπόν, να πούμε και 2-3 πράγματα για όλη αυτή την αγάπη που στέλνετε στα comments από κάτω. Εντάξει, πραγματικά δηλαδή είναι πολύ... Η συντριπτική πλειοψηφία είναι άνθρωποι που μπαίνουν και έτσι δείχνουν ένα ενδιαφέρον και λένε γνώμες και απόψεις και... Δηλαδή άνθρωποι που μου λένε sorry, αλλά να σου πω και εγώ τη γνώμη μου, παιδιά, εντάξει, για αυτό το λόγο το κάνω, για να... Δηλαδή, για να πείτε και τη γνώμη σας από κάτω. Έχουν ακουστεί έτσι πολύ καλές ιδέες από κάτω, έχουν γράψει κάποια παιδιά έτσι πάρα πολύ καλές ιδέες για το τι να κάνω με τον Turbo. Με το Turbo είναι κάποια πράγματα τα οποία ξεφεύγουν λίγο των δυνατοτήτων μου, γιατί μου έχουν πει κάποιοι να μετατρέψουμε την τουρμπίνα, να βγάλω τη μία της πλευρά του κομπρέσορα και να την κάνω έτσι και να φτιάξω αξονάκια ή να κάνω εδώ με τεντοτήρες, πώς το λένε, συγγνώμη, να φτιάξω εδώ με άξονες, να παίρνει κίνηση από τον κεντρό. Εντάξει, υπέροχες ιδέες, αλλά κατά κύριο λόγο θέλουν παιδιά πάρα πολύ χρόνο και πάρα πολλά εργαλεία και κυρίως τόρνους, ιστορίες ή να πηγαίνω στον τόρνο. Δεν έχω τέτοιο χρόνο. Δυστυχώς. Γι' αυτό και μου παίρνει και τόσο καιρό να ανεβάσω βίντεο και να κάνω, ας πούμε, να βλέπετε συχνότερα έτσι βίντεο μου. Ας φτιάξουμε λοιπόν για αρχή το μοτέρ έτσι με συμπίεση σωστή και μετά θα το ξαναβάλω πάνω το turbo, δηλαδή έτσι, για να παίζουμε, όχι τίποτα άλλο. Αν δουλέψει, έχει καλώς. Αν δεν δουλέψει, έχω αρχίσει και σκέφτομαι σοβαρά και τη λύση του νίτρο. Όχι γιατί θέλω να πηγαίνει γρήγορα, έτσι. Απλά για να κάνω μια μετατροπή. Και αυτό ήταν κάτι που από πιτσιρικάς μου άρεσε, έτσι, το νίτρο. Μια-δυο φορές είχα δει στη ζωή μου παπί με νίτρο. Εκείνες τις θρυλικές εποχές με τις κόντρες στη βούτα, που κατεβαίναμε στη βούτα να φάμε το βρώμικο για να δούμε τις κόντρες και μετά να πάμε λιμανάκια. Νομίζω μία φορά το είχα δει σίγουρα. Αλλά εντάξει, αυτή είναι μόνο και μόνο η κάβλα που με πιάνει, έτσι. Να κάνουμε ένα παπάκι έτσι να είναι τούμπαν, όχι για να το βάλω για κόντρα, για να γουστάρουμε. Εν τω μεταξύ έβαλα η κεντροφόρο, το μαμά έβαλα αυτή τη φορά, τον άγριο τον άφησα έξω. Λοιπόν, έβαλα κεντροφόρο και έκανα και το χρονισμό. Θα βάλω και το καρπιρατέρ τώρα. Απλά ένα από τα πράγματα που ξέχασα να πω και που πολλοί φίλοι του καναλιού το προτείνανε και θα το δείτε και σε κάποιο από τα επόμενα βίντεο, ας πούμε, είναι να παίξω λίγο με την προπορία. Είχα την ευκαιρία να συναντηθώ με έναν φίλο του καναλιού και να μου εξηγήσει λίγο τι παίζει, γιατί εγώ σας έχω πει τόσες φορές δεν είμαι μηχανικός. Δηλαδή όλη αυτή την ιστορία με το Avance την ακούω τόσο πολύ καιρό. Είδα κάποια βίντεο στο YouTube, αλλά για να είμαι ειλικρινής, κάτι κατάλαβα, αλλά πώς θα μπορούσα να παίξω με την προπορία δεν ήξερα ακριβώς. Κάποιοι δοκιμάσανε να μου πούνε, αλλά εντάξει, είναι δύσκολο να το εξηγήσεις τώρα μέσω μηνυμάτων ή τηλεφώνου, ας πούμε, πώς να το κάνεις, ας πούμε, ακριβώς. Οπότε τώρα που έχω μια βασική ιδέα του πώς, ας πούμε, γίνεται αυτή η διαδικασία, θα το δοκιμάσω να το κάνω. Οπότε τώρα είμαι σε φάση, βάζω το καρμπιρατέρ επάνω για να δω αν δουλεύει.
καλά το μηχανάκι. Σε δεύτερη φάση θα βάλω τον άγριο κεντροφόρο πάνω να το πάω μια βόλτα να δω τι κάνει. Και σε τρίτη φάση θα ξαναβάλω το τούρμπο να δω επίσης τι κάνει. Τώρα με τα ζιγκλέρ ό,τι είχε μέσα, δεν έχω ιδέα. Βάλω και μια εξάτμιση. Okay. Λοιπόν, είναι έτοιμο να πάει τη βόλτα του. Το έχω βάλει, δηλαδή έκανα 2 φορές μπροστά και έκανα βόλτες. Άλλαξα μία καδένα. Κοίταξα λίγο αν χτυπάει καμιά βαλβίδα στο πιστόνι. Έχουμε ένα θέμα, κάτι ακούγεται και πολύ φοβάμαι ότι είναι μπιέλα. Η αρχή δηλαδή της μπιέλας. Αλλά εντάξει, θα το δούμε τώρα αυτό. Ήδη πάει πολύ καλύτερα, οπότε πάω να το κάνω μια βόλτα, να δούμε τι ταχύτητες πιάνει κτλ. Λοιπόν, εδώ είμαστε, στα λιμέρια μας, κάνει κολοζέστη, 800 βαθμούς έχει τον ήλιο, με ψήνει ο ήλιος, ήδη έχει πάρει πολύ δύναμη. Τώρα με αυτό το γρανάζωμα δεν είμαι σίγουρος αν θα δούμε και τίποτα παραπάνω, σε τελικές και πω και η σέλα ρε παιδιά. Αμάν. Κάτσε τώρα να βάλουμε το GPS, να βάλουμε και το καταγραφικό. Το θέμα είναι ότι σπάει πολύ γρήγορα το μηχανάκι, θέλει γρανάζωμα δηλαδή και ίσως και ένα μεγαλύτερο ζιγκλέρ. Πάμε όμως να δούμε τι θα κάνει. Νομίζω είμαστε έτοιμοι. Τώρα. Αυτό ήταν λίγο κατάβαση με κόντρα αέρα, πάμε τώρα να δούμε ανάβαση. Δευτέρα είναι αυτή. Λοιπόν, 94 χιλιόμετρα, σε κάποια φάση off camera έπιασε και 96, αλλά τώρα δεν θα κάνουμε λόγο για 1-2 χιλιόμετρα ή 3, όχι ότι είναι τα χιλιόμετρα για ένα παπάκι, αλλά θέλει σίγουρα γρανάζωμα και θέλει σίγουρα και ένα ζιγκλέρ. Θα βγάλω το μπουζίν έτσι να δούμε τι χρώμα είναι, δεν ξέρω, νομίζω το νιώθω λίγο φτωχό. Καλά πήγε. Το πολύ ενθαρρυντικό είναι ότι δεν χάνει λάδι από πουθενά, άρα έκλεισε καλά, αν εξαιρέσει εδώ στον τεντοτήρα, τον οποίο τον είχα χαλαρώσει τέλος πάντων πριν και τον έκλεισα και δεν το σκούπισα και δεν θυμάμαι και αν τον έχω σφίξει καν τώρα, γι' αυτό και κρέμεται μια σταγονίτσα εδώ, αν φαίνεται. Πάει καλά, πάει όχι διαφορετικά, μιλάμε ότι καμία σχέση, το μηχανάκι σπάει τώρα, μια χαρά. Λοιπόν, το πρώτο βήμα έγινε. Οπότε τώρα θα βάλουμε ένα γρανάζωμα να ανοίγει πιο πολύ, γιατί αυτό δεν έχει νόημα, σαν δίχρονος πάει, δεν είναι. Θα κάνουμε μία απόσταση, δεν ξέρω πόσα μέτρα, θα βρω μια απόσταση και θα το χρονομετρήσω με το γρανάζωμα. Θα ζητήσω τη βοήθεια κανενός φίλου, θα το χρονομετρήσω με το γρανάζωμα. Μετά θα του βάλω το τούρμπο πάνω και θα το ξαναπάμε να δούμε τι έχει κάνει. Πέραν δηλαδή της αίσθησης, αν δίνει, αν δεν δίνει κτλ. Θα το κάνουμε και την ίδια απόσταση πάλι με την τουρμπίνα πάνω. Ένα ζήτημα βέβαια είναι ότι πατινάρει. Κάποια στιγμή θα αλλάξω και δίσκους.
Έχω βαρεθεί να τα νοικοκλίνω. Λοιπόν, αυτά.